συνέχεια, κάθεται στο μπαγκάκι. Έλα παίξεις με την Μπέλα. Πού είναι η Μπέλα, πού είναι η Μπέλα. Μπείτε να παίξουμε τα παιχνίδια. Θα το δώσω στην Μπέλα, έλα εδώ. Μοιάζουνε. Ενώ ρε παιδί μου, ενώ με τη Σκάρλετ δεν έμοιαζε τόσο. Να το έχεις βάλει με άλλα σωματιές. Είχαμε δει ένα στη Θεσσαλονίκη που ήταν 6 ετών, αλλά ήταν πάρα πολύ έτσι ψυχρό μαζί της και δεν μοιάζαν καθόλου. Εκείνο ήταν... Αυτό δεν τα αφήνει εντωμεταξύ. Εδώ τώρα έχει άλλο Έχει ένα. από χέρι το παιχνίδι, θα κοιτάξει. Ήταν το κίτρινο το χρώμα, εκείνο που είναι το μπέζ, το μπισκοτί. Άστι, τι θα κάνει. Αχ, μωρέ, φοβάσαι. Πόσο είναι αυτό? Πόσο είναι? Γεια σας. Γεια σας. Μπέλα, σήκω. Μπέλα, σήκω. Μπέλα! Άκουσε. Πρώτα απ' όλα γριεύουνε πιο εύκολα με το λουρί. Πώς τη λένε? Κούκι. Κούκι. Μπέλα, τι κάνουνε? Τι κάνουνε αυτοί? Τι κάνουνε αυτοί? Για να παίξω την Μπέλα. Έλα εδώ. Τράβατε εδώ με την Μπέλα. Στο σπίτι ξέρεις να μου το φέρνει να το τραβάω. Τώρα είπαμε, έχει άλλα ευχής με το εδώ πέρα.